τη γεωγραφική περιοχή που βρισκόμαστε και παράλληλα και προς άλλες αιστείες πολέμου και αναφλέξεως. Άλλη γειτονική μας χώρα, η Τουρκία, προέβη στην πολεμική επιχείρηση της εισβολής και κατοχής του 40% περίπου του εδάφους ενός ανεξάρτητου κράτους, μέλους μάλιστα του ΟΗΕ, της Κύπρου. Και 11 τώρα χρόνια συνεχίζεται το ανίποτο αυτό δράμα του κυπριακού λαού, με τους 200.000 περίπου ξεριζωμένους από τις εστίες τους πρόσφυγες και τους 2.000 περίπου αγνοωμένους. Και η ύβρις αυτή, με την αρχαιοελληνική σημασία της λέξεως της Τουρκίας, πλήττει ισοσθενώς και τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και τα διεθνή νόμιμα και κάθε έννοια διαπολιτιακής ηθικής. Κοινική δε και ατιμόρυτη Τουρκία μικτηρίζει στην ενδεκαετία που πέρασε όλες τις σχετικές αποφάσεις και τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Η εξέγερση της παγκόσμιας συνειδήσεως εναντίον μιας τέτοιας πολιτικής δεν αρκεί, διότι χρειάζεται και καταδίκη από όλα τα μέλη της διεθνούς κοινότητας της τουρκικής εισβολής και πολιτικής των τετελεσμένων γεγονότων. Με ιδιαίτερη δε ικανοποίηση σημειώνω το γεγονός ότι και η στάση του φίλου βουλγαρικού λαού και της ηγεσίας του αντικατοπτρίζει τις ελληνικές αυτές θέσεις. Κύριε Πρόεδρε, υποδειγματικές οι σχέσεις φιλίας και συνεργασίας μεταξύ των δύο λαών και χωρών μας αποτελούν και παράδειγμα προς μίμηση από τρίτους. Εύχομαι και πιστεύω οι συνομιλίες κατά την παρούσα επίσκεψή σας στην Ελλάδα να συμβάλλουν στην περαιτέρω προαγωγή των σχέσεων αυτών. Με τις σκέψεις και τις προσδοκίες αυτές, κύριε Πρόεδρε, προπίνω υπέρ της ευημερίας του φίλου βουλγαρικού λαού και υπέρ της προσωπικής σας υγείας και ευτυχίας. Уважаемый господин президент, уважаемый господин министр-председатель, дамы и господа, чувствую мое искреннее волнение. Στην αντιφώνησή του, ο πρόεδρος της Βουλγαρίας, τον Τορζίφκοφ, αναφέρθηκε στις επαφές κορυφής Ελλάδας-Βουλγαρίας, οι οποίες συμβάλλουν άμεσα στην καθιέρωση του κλίματος αμοιβαίας εμπιστοσύνης και καλής γειτονίας ανάμεσα στους δύο λαούς. Οι διμερείς σχέσεις μας, τόνισε ο κ. Ζίφκοφ, βασίζονταν πάντοτε σε σειρά σταθερών θετικών παραγόντων, όπως είναι η γεωγραφική εγκύτητα, οι πλούσιες παραδόσεις, τα κοινά συμφέροντα. Στη συνέχεια, κάνοντας απολογισμό των επιτευγμάτων από την προώθηση των ελληνοβουλγαρικών σχέσεων, επισήμανε με ικανοποίηση ότι αναπτύσσονται οι εμπορικο-οικονομικοί δεσμοί, εμπλουτίζεται με νέες μορφές και προς νέες κατευθύνσεις η πολιτιστική και η επιστημονική συνεργασία των δύο χωρών, ενώ οι τουριστικές, αθλητικές και άλλες σχέσεις έχουν μεταβληθεί σε μια επιθυμητή και ωφέλιμη καθημερινότητα. Αναφερόμενος ο κ. Ζίφκοφ στα διεθνή θέματα, υπογράμμισε ότι στην παρούσα ιστορική στιγμή το σπουδαιότερο είναι η διάσωση της ειρήνης, της ζωής στη γη και του μέλλοντος της ανθρωπότητας. Είναι αλήθεια, τόνισε, πως στον πολιτικό ορίζοντα εμφανίστηκαν πρόσφατα ορισμένα νέα θετικά σημεία. Αυτό όμως δεν σημαίνει καθόλου ότι τα αίτια της υφιστάμενης έντασης έχουν παραμεριστεί. Γνωστοί αντιδραστικοί κύκλοι καταβάλουν επικίνδυνες προσπάθειες να παραβιάσουν προς όφελός τους την στρατιωτικο-στρατηγική ισορροπία
που έχει επιτευχθεί μεταξύ Ανατολής και Δύσης, ώστε να μπορέσουν από θέση ισχύως να επιβάλλουν τη θέλησή τους σε άλλες χώρες και λαούς. Ιδιαίτερο κίνδυνο εγκυμονούν οι προσπάθειες στρατιωτικοποίησης του διαστήματος και η τυχόν πραγματοποίησή τους θα δημιουργούσε νέο πεδίο, νέο σταθμό στον ανταγωνισμό των εξοπλισμών με ολέθριες για την ειρήνη επιπτώσεις. Στη συνέχεια, ο πρόεδρος της Βουλγαρίας είπε ότι το πιο σπουδαίο και υπεύθυνο καθήκον είναι η επάνωδος στην πολιτική της ύφεσης, η πάυση του ανταγωνισμού στους εξοπλισμούς, η διατήρηση της ισορροπίας δυνάμεων και ο περιορισμός και η μείωση των πυρηνικών και όλων των άλλων όπλων. Η χώρα μας, συνέχισε ο κύριος Ζήφκοφ, αποδεικνύει σταθερά την προσήλωσή της στην πολιτική της ειρηνικής συνύπαρξης κρατών με διαφορετικό κοινωνικό σύστημα. Οι σχέσεις μεταξύ της λαϊκής δημοκρατίας της Βουλγαρίας και της ελληνικής δημοκρατίας αποτελούν αναμφισβήτητα απόδειξη του ότι οι διαφορές των πολιτικών συστημάτων δεν πρέπει να αποτελούν εμπόδιο για την επικοινωνία των λαών. Ο κύριος Ζήφκοφ τόνισε ότι η χώρα του θα υποστηρίζει και στο μέλλον όλες τις πρωτοβουλίες που μπορούν να συμβάλλουν στην εδραίωση της ειρήνης και της ασφάλειας και ότι εργάζεται ενεργητικά και με αφοσίωση για την ενίσχυση των θετικών διαδικασιών στα Βαλκάνια για την εδραίωση της ειρήνης και της ασφάλειας στην περιοχή. Είμαστε πεπισμένοι, υπογράμμισε ο πρόεδρος της Βουλγαρίας, ότι σχετικά θα μπορούσε να συμβάλλει πάρα πολύ η πραγματοποίηση της ιδέας της αποπυρηνικοποίησης των Βαλκανίων. Η Βουλγαρία εκτιμά ιδιαίτερα τη θέση της ελληνικής δημοκρατίας προς υποστήριξη της ιδέας αυτής. Τέλος, ο κύριος Ζήφκοφ συνεχάρει τον κύριο Σαρτζετάκη για την εκλογή του στο ύπατο αξίωμα της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ανακοίνωσαν σήμερα την άρση της ταξιδιωτικής οδηγίας που είχε εκδοθεί στις 18 Ιουνίου από το State Department μετά την αεροπειρατεία σε αεροσκάφος της TWA προς τους Αμερικανούς πολίτες να μην χρησιμοποιούν το αεροδρόμιο της Αθήνας. Ο εκπρόσωπος του State Department δήλωσε ότι το αεροδρόμιο της Αθήνας πληρεί τώρα τους κανόνες ασφάλειας των διεθνών αεροδρομίων. Ο Γενικός Γραμματέας του ΕΟΤ που βρίσκεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, εξέφρασε την ικανοποίησή του για την άρση του εμπάρκου και προσθέτει ότι αναμένει να επαναληφθεί κανονικά η τουριστική κίνηση από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο πρόεδρος του Κρατικού Συμβουλίου της Λαϊκής Δημοκρατίας της Βουλγαρίας, τον Ντόρτ Ζήφκοφ, βρίσκεται από το μεσημέρι, όπως ξέρετε και από το προηγούμενο δελτίο μας, στην Αθήνα για επίσημη επίσκεψη προσκεκλημένος του Προέδρου της Δημοκρατίας Χρήστου Σαρτζετάκη. Ο κύριος Σαρτζετάκης παρέθεσε προς τιμήν του κυρίου Ζήφκοφ επίσημο γεύμα απόψε στο Προεδρικό Μέγαρο. Και στην προσφώνησή του προς τον Βούλγαρο Πρόεδρο είπε μεταξύ άλλων, αναφέρθηκε στις σχέσεις Ελλάδος-Βουλγαρίας, στιγμιότυπο στους δέκτες σας, τις οποίες χαρακτήρισε αξιοζήλευτο θεσμό στο πεδίο των διμερών διακρατικών σχέσεων. Ο κύριος Σαρτζετάκης αναφέρθηκε επίσης στην ελληνική εξωτερική πολιτική και τις θέσεις και τις δραστηριότητες της χώρας μας για την εδραίωση της ειρήνης και της συνεργασίας μεταξύ όλων των λαών της γης, ανεξάρτητα από τα κοινωνικά συστήματα. Αναφέρθηκε επίσης στην προσήλωση της χώρας μας στους κανόνες του διεθνούς δικαίου και στην προσπάθεια των έξι ηγετών για τον πυρηνικό αφοπλισμό. Τέλος, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αναφέρθηκε στο δράμα του κυπριακού λαού, στη δίαιη κατάληψη του 40% του εδάφους της Κύπρου, χώρας η οποία είναι μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και εξήρε τη στάση του βουλγαρικού λαού πάνω στο θέμα αυτό. Στιγμιότυπα στους δέκτες σας από την προσφώνηση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας Χρήστου Σαρτζετάκη απόψε στο Προεδρικό Μέγαρο στο γεύμα που παρέθεσε προς τιμήν του Πρόεδρου της Βουλγαρίας τον Ντόρ Ζήφκο και η πρόποση με τις ευχές από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας προς τον κύριο Ζήφκο.
Ο κύριος Ζήφκοφ τώρα, στην αντιφώνησή του, είπε μεταξύ άλλων ότι στην παρούσα ιστορική στιγμή το σπουδαιότερο είναι η διάσωση της ειρήνης, της ζωής στη γη και του μέλλοντος της ανθρωπότητας. Και σημείωσε ιδιαίτερα τις επαφές κορυφής Ελλάδας-Βουλγαρίας, οι οποίες συμβάλλουν και προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά και άμεσα στην καθιέρωση κλίματος εμπιστοσύνης ανάμεσα στους δύο λαούς. Ο κ. Ζήφκοφ έκανε επίσης απολογισμό των επιτευγμάτων από την πρόθεση των Έλληνο-Βουλγαρικών σχέσεων και υπογράμμισε ότι οι σχέσεις των δύο χωρών είναι απόδειξη ότι οι διαφορές των πολιτικών συστημάτων δεν πρέπει να αποτελούν εμπόδιο για επικοινωνία των λαών. Επίσης επανέλαβε ότι η χώρα του θα κάνει ό,τι μπορεί για την εντρέωση της ειρήνης και εργάζεται ενεργητικά για την ενίσχυση των θετικών διαδικασιών στα Βαλκάνια προς την κατεύθυνση αυτή και υπογράμμισε ότι η Βουλγαρία εκτιμά ιδιαίτερα τη θέση της ελληνικής δημοκρατίας για την υποστήριξη αυτής της ιδέας. Να πούμε ακόμα ότι ο πρόεδρος Ζήφκοφ έφτασε το μεσημέρι στην Αθήνα, όπως είπαμε, για τριήμερη επίσημη επίσκεψη, προσκεκλημένος, βλέπετε εδώ, στιγμιότυπο από την αρχή του, προσκεκλημένος του πρόεδρου της Δημοκρατίας Χρήστου Σατζετάκη. Στο δρόμο τον υποδέχτηκαν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου, επικεφαλής των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου, καθώς και ο πρόεδρος της Βουλής Γιάννης Αλευράς, η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και της Εθνικής Αστυνομίας και άλλοι επίσημοι. Να πούμε ακόμα ότι στις 7.30 απόψε άρχισαν στο Προεδρικό Μέγαρο οι ελληνοβουλγαρικές συνομιλίες και κάλυψαν διμερή και διεθνή θέματα και ειδικότερα τις οικονομικές σχέσεις των δύο χωρών, την ενίσχυση των εμπορικών ανταλλαγών και σε πολιτικό επίπεδο τις εξελίξεις στη Βαλκανική και τις προσπάθειες για την εγκαθίδρυση από πυρηνικοποιημένης ζώνης στα Βαλκάνια. Να πούμε ακόμα ότι ο Πρόεδρος της Βουλγαρίας θα συναντηθεί αύριο με τον Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου, ενώ το απόγευμα θα συναντηθούν οι δύο αντιπροσωπείες. Στις Βρυξέλλες όλοι συμφώνησαν σήμερα να συζητήσουν την πιθανότητα για αλλαγές στη συνθήκη της Ρώμης. Η σημασία της σημερινής απόφασης του Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών για τη σύγκληση στις 9 Σεπτεμβρίου διακυβερνητικής διάσκεψης σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών δεν περιείχε καμία έκπληξη. Το Συμβούλιο αποφάσισε τη συγκρότηση δύο υποεπιτροπών που θα επεξεργαστούν θέματα πολιτικής συνεργασίας.